Το ηλιοβασίλεμα εδώ στο Ντουμπάι και ήρθε η ώρα για την αγορά του NFT της ημέρας. Αγοράζουμε Jelly Babies NFTs. 727 SOL το φθηνότερο, δηλαδή $727. Πάμε να κάνουμε την αγορά ζωντανά. Ανοίγει το παραθυράκι από το Phantom Wallet, το πορτοφόλι που χρησιμοποιούμε για αγορές στο δίκτυο του Solana που βρίσκεται το Jelly Babies και στο Marketplace Match Kitten. Και περιμένουμε να εκτελεστεί η συναλλαγή. Να το, ολοκληρώθηκε. Και βλέπουμε ότι εξαφανίστηκε αυτό το NFT από την αγορά. Το επόμενο διαθέσιμο για αγορά είναι αυτό εδώ στα 7,5 SOL, δηλαδή $750. Και φυσικά το floor price, δηλαδή η τιμή πατώματος, δηλαδή η τιμή του φθηνότερου NFT σε αυτή τη συλλογή, ανέβηκε χάρη στην αγορά μου στα 7,5 SOL, δηλαδή $750. Και μια σκήπα με πάτωμα, τα Jelly Babies τα είχαμε πρωταγοράσει στις 11 Μαρτίου για μόλις 1 SOL πάτωμα το καθένα. Σημαίνει ότι είμαστε ήδη 7,5 φορές πάνω από την αρχική μας αγορά, είχαμε φτάσει και 13 φορές πάνω, έκανε μια φυσική διόρθωση μετά από τέτοια άνοδο και τώρα ξαναγοράζω. Για να βλέπεις όλες τις αγορές μου σε πρώτο χρόνο.